βολεψάκιας, φοβερός. Είναι πολύ συγκεκριμένες συμπεριφορές αυτές. Η χτίσιμος ήτανε. Ναι, μην περιμένεις να κάνει για σένα αυτά που κάνεις εσύ για αυτόν. Ας μην έχουμε τέτοιες απαιτήσεις από τους ανθρώπους. Εγώ μπορεί να θέλω να κάνω 100 τούμπες. Και εγώ μπορεί να είμαι υπερβολική και αυτός να είναι λίγος. Να το. Αυτό το λίγο του άλλου, τι είναι αυτό το λίγο, ρε πούστη μου? Τι να το κάνω εγώ, δηλαδή, το λίγο? Γιατί εγώ έχω πολύ, αυτός έχει λίγο, είμαστε στο μέτριο. Τι ωραία! Ισορροπία. Το μέτριο. Προτιμώ τα σκατά από το μέτριο. Κάτσω σπίτι μου να κλάψω. Το έχω κάνει ούκο λίγες φορές. Και πάντα περνάει, αγάπη μου. Δεν μπορώ αυτή την ανικανότητα στον άλλον να μην μπορεί να εκφράσει ή να έχει οργανωθεί να μην θέλει να εκφράσει τίποτα όταν βλέπει τον άλλον να νιώθει. Next time you see me, I should be riding in a Rolls Royce giving interviews on success. So long, you wage slaves.